Η παρουσίαση που θα ακολουθήσει περιλαμβάνει 3 στάδια. Πρώτο, σε ποιο χώρο κινούμαστε, τι κάνουμε. Δεύτερον, ποια είναι η εταιρεία η οποία από αύριο το πρωί μπορεί να πληρώνει και εσάς όπως πληρώνει και εμένα. Και το τρίτο κομμάτι, πόσα λεφτά μπορείτε να βγάλετε από αυτή τη διαδικασία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε τα πράγματα με τη σειρά. Affiliate marketing. Τι είναι το affiliate marketing? Μπορούμε να πάμε στο Wikipedia και να ψάξουμε τι είναι το affiliate marketing. Είναι μια διαδικασία σύμφωνα με την οποία ένας διαφημιζόμενος αποδίδει προμήθειες σε site, τα οποία site του έστειλαν πελάτες. Μ' αρέσει να το δείχνω με παράδειγμα, λέγοντας το εξής. Πάμε όλοι μας και κλείνουμε αεροπορικά εισιτήρια από ένα site σαν αυτό. Όταν κλείσουμε τα αεροπορικά μας εισιτήρια, στη συνέχεια έρχεται το site και μας ρωτάει εκεί που θα πας, στη Λάρνακα της Κύπρου, ξέρω εγώ. Θέλεις και ξενοδοχείο για να μείνεις? Επιλέγουμε λοιπόν ότι θέλουμε και ένα ξενοδοχείο για να μείνουμε. Αν πάμε και κλείσουμε το ξενοδοχείο και πληρώσουμε το ξενοδοχείο μας στη Λάρνακα και δώσουμε για παράδειγμα 1.000, τότε η εταιρεία, το site από το οποίο μας έστειλε στο ξενοδοχείο θα πάρει μια προμήθεια. Όμως εμείς δεν πήγαμε εκεί από το booking.com, δεν πληκτρολογήσαμε στο πληκτρολόγιο μας το booking.com, εμείς αεροπορικά εισιτήρια κλείσαμε. Οπότε και το site το οποίο μας έστειλε στο booking.com, από το booking πλέον θα πάρει μια προμήθεια. Έτσι λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία ένας τελικός πελάτης πλήρωσε κάποια χρήματα στο ξενοδοχείο και το ξενοδοχείο απέδωσε προμήθειες στο site το booking.com και εκείνο στο airtickets.gr. Αυτό είναι το affiliate marketing. Δεν χρειάζεται να είστε ο Captain America για να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία και να ασχοληθείτε με το affiliate marketing. Δεν χρειάζεται να ξέρετε όλα αυτά που σχεδιάζει ο κύριος στη φωτογραφία για να ασχοληθείτε με το affiliate marketing, διότι η πρόταση η οποία θα σας δώσουμε σήμερα περιέχει κονσερβοποιημένα έτοιμα, περιέχει τις δικές σας σελίδες, τον δικό σας τρόπο με τον οποίο εσείς μπορείτε να μπείτε στη διαδικασία να παράγετε εισόδημα μέσα από το affiliate marketing. Αυτό που από τη μεριά σας χρειάζεται είναι ένας ξεκάθαρος οικονομικός στόχος, πόσα λεφτά θέλω να βγάλω δηλαδή από τη διαδικασία, να ακολουθήσετε ένα δωρεάν εκπαιδευτικό σύστημα, θα σας δείξουμε πώς να το κάνετε και προφανώς να δουλέψετε part-time στην αρχή τουλάχιστον στον ελεύθερο χρόνο σας, μέσα από τον υπολογιστή σας ή μέσα από προσωπικές επαφές. Ας δούμε την εταιρεία η οποία πληρώνει εμένα και μπορεί να αρχίσει να πληρώνει και εσάς από αύριο το πρωί. Αυτή η εταιρεία ονομάζεται Our Global Idea και έχει 6 θυγατρικές κάτω από αυτήν. Η σημερινή παρουσίαση είναι μια εισαγωγική παρουσίαση. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τις 2 πρώτες θυγατρικές, την Olympic Idea και το Olympic Biz. Θα κάνουμε μια αναφορά και στα υπόλοιπα κομμάτια της εταιρείας και πώς μπορούμε να έχουμε κέρδος και από εκεί, αλλά στην πραγματικότητα αυτό που θα εξετάσουμε σήμερα είναι οι 2 πρώτες θυγατρικές, Olympic Idea και Olympic Biz. Γενικός διευθυντής της Our Global Idea είναι ο Thomas Tharber, ένας ορκωτός λογιστής Αμερικάνος, ο οποίος ασχολείται με το startup νέων επιχειρήσεων. Έχει πάρει την Our Global Idea από τα πρώτα της βήματα, τα πρώτα της στάδια που ήταν 0 σαν εταιρεία και την έχει κάνει μια εταιρεία εκατομμυρίων σήμερα, 1,5 χρόνο μετά. Πρόσφατα ήρθε στην Αθήνα, εμείς τον πήγαμε στην Ακρόπολη, αυτός μας πήγε στην Έγλη Ζαπίου, πλήρωσε κιόλας, πάρα πολύ ωραία περάσαμε. Τώρα, γιατί ιδρύθηκε η Our Global Idea? Ποιες ανάγκες ήρθε να καλύψει στην αγορά? Ήρθε να καλύψει την ανάγκη των επιχειρήσεων να αυξήσουν το πελατολόγιο και το τζίρο τους και από την άλλη μεριά να καλύψει την ανάγκη των καταναλωτών να έχουν χαμηλότερες τιμές πρακτικά στα πάντα. Η Our Global Idea είναι ένα εκπτωτικό site στο οποίο υπάρχουν από τη μια μεριά χιλιάδες συμβεβλημένες επιχειρήσεις που δίνουν εκπτώσεις σε καταναλωτές και από την άλλη μεριά χιλιάδες καταναλωτές οι οποίοι επωφελούνται των εκπτώσεων και προσφορών των συμβεβλημένων επιχειρήσεων, προτιμούν τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις από άλλες επιχειρήσεις οι οποίες δεν τους δίνουν έκπτωση. Τα δεδομένα στην ελληνική αγορά είναι κάπως έτσι σήμερα. Η Ελλάδα από 700.000 μικρομεσαίες μέσα στην κρίση έχει πέσει στις 500.000 περίπου. Όλοι οι επιχειρηματίες προσπαθούν με εκπτώσεις και προσφορές να προσελκύσουν καταναλωτικό κοινό.
Καταλαβαίνει ο μέσος επιχειρηματίας ότι το παιχνίδι πια άρχισε να παίζεται στο ίντερνετ, αλλά δεν ξέρει τι ακριβώς πρέπει να κάνει για να εκμεταλλευτεί αυτή την τάση. Εκεί λοιπόν έρχεται η μοναδική πλατφόρμα της Olympic Idea να ενώσει τις επιχειρήσεις με τους καταναλωτές, να δώσει στις επιχειρήσεις νέους ανθρώπους να μπουν στα μαγαζιά τους και στους καταναλωτές να δώσει καλύτερες τιμές. Οι επιχειρήσεις για να συμπληθούν με το site μας έχουν ένα ετήσιο κόστος της τάξης των $160, 150 ευρώ περίπου, με τη σημερινή ισοτιμία. Μπορούν να κάνουν και ένα τριετές συμβόλαιο πληρώνοντας 2 χρόνια ή να κάνουν ένα lifetime συμβόλαιο πληρώνοντας $800, 5 χρόνια δηλαδή. Οι καταναλωτές από τη μεριά τους τώρα. Οι καταναλωτές από τη μεριά τους πληρώνουν $28 το μήνα για να έχουν την εκπτωτική κάρτα της Olympic στο πορτοφόλι τους και να παίρνουν εκτόσεις και προσφορές πρακτικά από τα πάντα. Η γεωγραφική ανάπτυξη της εταιρείας μέσα στους 18 μήνες που λειτουργεί στην ελληνική αγορά είναι κάπως έτσι. Ακολουθεί την πληθυσμιακή ανάπτυξη της Ελλάδας. Οι μισές επιχειρήσεις λογικά λοιπόν είναι στο Λεκανοπέδιο και όλες οι υπόλοιπες βρίσκονται στην ελληνική επαρχία, στην Πελοπόννησο, στην Κρήτη, στη Βόρεια Ελλάδα. Στην Κύπρο έχουμε 300 επιχειρήσεις περίπου. Γιατί τώρα μία επιχείρηση θα έρθει να μπει στο κλαμπ της Olympic Idea? Γιατί θα πάρει μια ηλεκτρονική διεύθυνση, subdomain λέγεται αυτό, επιχείρηση olympicbiz.com. Πάνω σε αυτή την ηλεκτρονική διεύθυνση θα έρθει και θα στήσει ο επιχειρηματίας ένα μονοσέλιδο για να περιγράψει τη δουλειά του, με κείμενο, με βίντεο, με φωτογραφίες, όπως αυτός νομίζει καλύτερα. Του δίνουμε επίσης τη δυνατότητα μέσα σε αυτή την τιμή, στα $160 δηλαδή που πληρώνει το χρόνο, να στήσει και ένα ηλεκτρονικό κατάστημα και να πουλάει από απόσταση. Η επιχείρηση η οποία πουλάει παραδοσιακά προϊόντα στα Χανιά της Κρήτης και θέλει να πουλάει τώρα σε όλη την Ελλάδα ή σε όλο τον κόσμο, στείνει το δικό της e-shop μέσα στο σερβερ της Olympic Idea, αυτή την τιμή μόνο, αυτό που βλέπετε, τα $160, και μπορεί να πουλάει πλέον από απόσταση σε όλη την Ελλάδα ή σε όλο τον κόσμο. Τελευταίο που δίνουμε στον επιχειρηματία είναι η εταιρική εφαρμογή πάνω στην οποία ο άνθρωπος αυτός εμφανίζεται. Έχουμε μια έξυπνη εφαρμογή την οποία όλα τα μέλη μας έχουν στο τηλέφωνο τους. Αυτή η εφαρμογή δουλεύει ως εξής. Μας βρίσκει μέσω του GPS, βρίσκει το σημείο στάσης στο οποίο βρισκόμαστε και μας δείχνει σε μια ακτίνα που έχουμε προκαθορίσει εμείς γύρω μας ποια είναι τα συμβεβλημένα μαγαζιά, τι εκτόσεις δίνουν και ούτω καθεξής. Πάω για παράδειγμα στη Ρόδο διακοπές, με βρίσκει το GPS ότι βρίσκομαι στη Ρόδο και μου δείχνει τις συμβεβλημένες ταβέρνες τις οποίες μπορώ να φάω με 20% έκπτωση, με 30% έκπτωση, ή τα μπαράκια στα οποία θέλω να πάω, ή το φαρμακείο από το οποίο θέλω να ψωνίσω με έκπτωση, ή το μαγαζί με γυαλιά γιατί θέλω να πάω ένα ζευγάρι γυαλιά, ή το mini market, το συμβεβλημένο και ούτω καθεξής. Από τη συνεργασία τους με την Olympic Idea αυτά τα εργαλεία αγοράζουν οι επιχειρηματίες. Αυτό που παίρνουν δωρεάν και που έχει πολύ μεγάλη αξία για αυτούς είναι η δωρεάν προβολή τους πάνω σε ένα στοχευμένο κοινό χιλιάδων ανθρώπων. Από τη μια μεριά είπαμε στην Olympic υπάρχουν επιχειρήσεις, από την άλλη μεριά υπάρχουν χιλιάδες καταναλωτές οι οποίοι έχουν στο πορτοφόλι τους αυτή την καρτούλα. Με την επίδειξη της κάρτας παίρνουν τις εκτόσεις. Άρα αυτοί οι άνθρωποι, οι καταναλωτές τώρα, για να δούμε τα πράγματα από τη μεριά του καταναλωτή, τι κερδίζει ο καταναλωτής, μπορούν να έχουν μια γενική συνολική έκπτωση σε όλα τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που πουλάει ένα κατάστημα, μπορούν να έχουν ειδικές προσφορές, πολλές φορές τέτοιου είδους προσφορές προσεγγίζουν το κόστος για διάφορα προϊόντα και υπηρεσίες. Η προσφορά από την έκπτωση έχει την εξής διαφορά. Η προσφορά είναι για συγκεκριμένο χρόνο σε συγκεκριμένο προϊόν ή υπηρεσία, ενώ η γενική συνολική έκπτωση αναφέρεται σε όλα τα προϊόντα που έχει ένα κατάστημα και είναι για πάντα. Και υπάρχει και ένα κομμάτι με δωρεάν προϊόντα και υπηρεσίες, το οποίο οι επιχειρηματίες δίνουν στα μέλη μας προκειμένου να τους προσελκύσουν να έρθουν στα μαγαζιά τους. Οι επιχειρήσεις λοιπόν μέσα από τη συνεργασία τους με την Olympic αυξάνουν τους πελάτες και τον τζίρο τους, οι καταναλωτές παίρνουν εκτόσεις και προσφορές πρακτικά στα πάντα, και όταν λέμε στα πάντα εννοούμε στα πάντα. Κάθε είδους επιχείρηση που μπορείτε να σκεφτείτε, να φανταστείτε σήμερα, κάθε επαγγελματίας που μπορείτε να φανταστείτε, γιατροί, λογιστές, δικηγόροι, υδραυλικοί, είναι ήδη συμβεβλημένοι στο site μας. Έχουμε καθίσει και έχουμε μετρήσει. Έχουμε δει ότι μια τετραμελής οικογένεια η οποία θα κάνει συστηματική χρήση της κάρτας της και θα πηγαίνει στο φούρνο της γειτονιάς, στο συμβεβλημένο,
να ψωνίζει το ψωμί και τα κουλουράκια, στο μανάβι για να παίρνει τα φρούτα, στο κρεοπόλι, στο μίνι μάρκετ της γειτονιάς, σε μπαράκια, καφετέριες, θα χρησιμοποιεί την κάρτα τους όταν βγαίνουν έξω μια-δυο φορές το μήνα σε ταβερνάκια, με ζεδοπολία, όταν παραγγέλνουν έτοιμο φαγητό. Γενικά θα κάνει χρήση της κάρτας. Έχουμε υπολογίσει ότι το συνολικό κέρδος για μια οικογένεια που θα κάνει 5-6 εκατοστάρικα κατανάλωση το μήνα είναι 1.500 ευρώ το χρόνο. Δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητο το ποσό στην εποχή που ζούμε σήμερα. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τα λεφτά. Από πώς όλο αυτό γίνεται affiliate marketing, πώς εσείς μπορείτε να κάνετε affiliate marketing και να προωθήσετε είτε τα εργαλεία της Our Global Idea, της Olympic Idea, είτε την κάρτα της Olympic Idea. Το οικονομικό πλάνο. Πώς βγαίνουν τα λεφτά. Είπαμε, η λέσχη μας έχει από τη μια μεριά επιχειρήσεις, από την άλλη καταναλωτές, οι οποίοι λειτουργούν για αμοιβαίο όφελος. Τη λέσχη τη συνδιαμορφώνουν τα μέλη. Δεν μπορεί δηλαδή μια επιχείρηση μόνη της να έρθει να κάνει αίτηση και να μπει στη λέσχη μας. Ένα μέλος δικό μας της λέσχης θα πρέπει να προτείνει ένα κατάστημα το οποίο θα έρθει και θα συμβληθεί μαζί μας. Το ίδιο ισχύει και για τους καταναλωτές. Οι επιχειρήσεις πληρώνουν $160, οι καταναλωτές πληρώνουν $28 το μήνα. Η εταιρεία σε αυτό το σημείο κάνει κάτι μαγικό. Το 90% των εισπράξεων, προσέξτε, όχι των κερδών της, το 90% των εισπράξεων έρχεται και το διανέμει στο τέλος κάθε μήνα στους ανθρώπους που τη βοηθούν να μεγαλώσει το δίκτυο των καταστημάτων και το δίκτυο των καταναλωτών. Αυτό είναι μοναδική πρωτοτυπία. Και το λέμε από την αρχή γιατί πιθανότητα τα νούμερα θα σας φανούν μεγάλα και θα μπορείτε πως βγαίνουν τόσο μεγάλα νούμερα από μια μικρή συνδρομή της τάξης των 25 ευρώ το μήνα. Το 1 εκατομμύριο που ενδεχόμενα το συγκεκριμένο μήνα θα μαζέψει η εταιρεία, οι προμήθειες οι οποίες αποδίδει είναι 900.000. Με $28 το μήνα λοιπόν έχουμε στο πορτοφόλι μας την εκδοτική καρτούλα, έχουμε στο κινητό μας την εφαρμογή και έρχεται η εταιρεία να μας δώσει και ένα προσωποποιημένο προσωπικό γραφείο. Μέσα από αυτό το γραφείο γίνονται όλες οι διαδικασίες. Εδώ, στο κομμάτι εκεί που λέει ιστοσελίδες μου, υπάρχουν έτοιμες ιστοσελίδες προώθησης για σας. Στο κομμάτι που λέει το πορτοφόλι μου είναι ο χώρος στον οποίο αποδίδονται οι αμοιβές και στη συνέχεια από εκεί μπορείτε εσείς να τις μεταφέρετε σε οποιαδήποτε τράπεζα θέλετε, σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη. Γενικά όλες οι διεργασίες της Our Global Idea γίνονται, της Olympic Idea γίνονται μέσα από αυτό το ψηφιακό προσωποποιημένο γραφείο για τον καθένα μας. Από εκεί και μετά η δουλειά είναι ως εξής. Είτε καθόμαστε στον ηλεκτρονικό υπολογιστή μας, στο λάπτοπ, στο τάμπλετ, στο σταθερό υπολογιστή μας και μέσω των social media κυρίως προωθούμε την ιδέα μας, είτε με διαπροσωπική επαφή, είτε με ομαδικές παρουσιάσεις. Καθένας μπορεί να κάνει τη δουλειά όπως αυτός νομίζει. Το πρόγραμμα ανταμοιβών χωρίζεται σε τρία διαφορετικά κομμάτια. Τι κερδίζω αν συστήνω επιχειρήσεις, τι κερδίζω αν συστήνω συνδρομητές καταναλωτές, τι κερδίζω αν προωθώ τα υπόλοιπα προϊόντα της OGI. Αμοιβές από τη σύσταση επιχειρήσεων, λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από εδώ. Ανάλογα με το πακέτο το οποίο θα επιλέξει ο επιχειρηματίας, ετήσιο, τριετές ή lifetime, είναι και οι δικές μας προμήθειες. Αν ο επιχειρηματίας επιλέξει το ετήσιο πακέτο και πληρώσει $160, εσείς θα λάβετε $130 σαν προμήθεια. Και μάλιστα δεν θα το πάρετε μια φορά αυτό, αλλά επειδή είναι συνδρομητική υπηρεσία θα το λαμβάνετε κάθε έτος. Αν πληρώσει ο επιχειρηματής το 2015 $160, εσείς θα πάρετε $130 προμήθεια το 2015, $130 προμήθεια το 2016, $130 προμήθεια το 2017, το 2018, το 2019, το 2020, όσο η επιχείρηση αυτή είναι συμβεβλημένη μαζί μας. Αν επιλέξει το τριετές πακέτο, η προμήθειά σας είναι $260 ανά επιχείρηση ανά τριετία, και αν επιλέξει το lifetime πακέτο, η προμήθειά σας είναι $650 άπαξ. $650 υπερβαίνουν το βασικό μισθό στην Ελλάδα σήμερα. Το κλείνω εκεί. Η προμήθεια είναι 83%, κάτι το οποίο δεν υπάρχει στην ελληνική αγορά σήμερα. Δεν υπάρχει κανείς που να πουλάει με προμήθεια 83%. Είναι προφανές λοιπόν ότι υπάρχουν άνθρωποι που στείλουν επαγγελματικά δίκτυα στην εταιρεία μας και εκεί τελειώνει το κομμάτι
των αμοιβών από τη σύσταση καταστημάτων. Αν δηλαδή συστήσετε 10 καταστήματα, θα βγάλετε τα χρήματα που είπα προηγουμένως. Πάμε στη σύσταση συνδρομητών. Τι κερδίζουμε από τη σύσταση συνδρομητών? Εδώ τα πράγματα είναι λίγο πιο πολύπλοκα, διότι το μοντέλο ανάπτυξης με τους συνδρομητές είναι viral, ακολουθεί αυτή την επιδημική ανάπτυξη που συμβαίνει σε όλες τις εταιρείες .com. Σε όλες τις εταιρείες που αναπτύσσονται στο ίντερνετ, λοιπόν, ο ένας συστήνει τον άλλον, ο ένας φέρνει τον άλλον και αυτό έχει μια άναρχη ανάπτυξη. Αυτή την άναρχη ανάπτυξη έρχεται να την οργανώσει και να την πληρώσει η εταιρεία με 5 διαφορετικά bonus. Ποια είναι αυτά τα bonus? Το Appreciation, Matrix, Matching, Leadership και Car bonus. Από την αρχή λέω ότι προστίθεται το ένα στο άλλο. Δεν είναι παίρνουμε ή αυτό ή εκείνο ή το άλλο. Όλα αυτά τα bonus πληρώνονται στο τέλος κάθε μήνα. Πάμε να δούμε πώς λειτουργούν. Το Appreciation bonus αναφέρεται στις προσωπικές μας συστάσεις. Τι λέει αυτό? Ότι αν εσείς συστήσετε τον Γιώργο, τη Μαρία, τον Νίκο, τον Τάσο, την Ελένη και δεν συμμαζεύετε, μπορείτε να συστήσετε όσο θέλετε, 200 συνδρομητές, ξέρω. Τότε, για κάθε έναν από αυτούς, κάθε μήνα θα δικαιούσετε $7 προμήθεια. Για τους 3 πρώτους, ο πολλαπλασιασμός δεν γίνεται 3-7-21. Στους 3 η εταιρεία δίνει και ένα $7 δώρο. Συστήνοντας 3 συνδρομητές, παίρνεις $28 το μήνα. Αυτό γιατί το κάνει η εταιρεία, είναι το καλύτερο πρόμο που κυκλοφορεί στην αγορά σήμερα. 3 and your free, σύστησέ μου 3 και από εκεί και μετά θα έχεις την κάρτα σου δωρεάν. Κανένας δεν θέλει να πληρώνει, στη σημερινή εποχή ειδικά. Έρχεται η εταιρεία και λέει: αν δεν θέλεις να πληρώνεις για να έχεις την κάρτα σου, μπορείς να μου συστήσεις 3 άλλους συνδρομητές και εσύ από εκεί και μετά θα είσαι δωρεάν. Για τον 4ο, 5ο, 6ο, 10ο, 15ο, όπως το είπαμε προηγουμένως, $7 τον καθένα. Το δεύτερο bonus λέγεται Matrix bonus. Αυτό είναι ένα bonus που αναφέρεται στις ομαδικές συστάσεις. Δείτε το λίγο πώς λειτουργεί. Είπε στο προηγούμενο bonus η εταιρεία: σύστησέ μου 3 για να είσαι δωρεάν. Αλλά και ο καθένας από αυτούς μπορεί να κάνει ακριβώς το ίδιο, να συστήσει 3 και αυτοί μπορούν να συστήσουν 3 και γενικά αυτό μπορεί να αναπτυχθεί στο άπειρο, σε άπειρα επίπεδα βάθους. Εμάς μας ενδιαφέρουν οι επόμενες 8 σφαίρες επιρροής μετά από εσάς. Μέσα στις επόμενες 8 σφαίρες επιρροής, λοιπόν, όσοι συνδρομητές βρεθούν, εσείς δικαιούστε για αυτούς, από αυτούς, $1 κάθε μήνα. Σε αυτόν τον τρόπο δεν απαιτούνται προσωπικές συστάσεις. Μπορεί να γεμίσουν οι θέσεις που βρίσκονται κάτω από εσάς, γιατί χρονικά τοποθετείται ο κόσμος στην AgroGlobal Idea, μπορεί να γεμίσουν από ανθρώπους οι οποίοι δεν αποτελούν προσωπικές συστάσεις. Μπορεί να μην μιλήσετε ποτέ σε κανέναν και όμως να αποκτήσετε ένα δίκτυο 500 συνδρομητών και να δικαιούσετε $500 το μήνα. Αυτό είναι ένα bonus, προσωπικά το ονομάζω σοσιαλιστικό. Πληρώνει εν μέρει άδικα, πληρώνει ακόμη και ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάνει κάτι για την εταιρεία. Και εδώ βλέπετε ένα παράδειγμα του δικού μου προσωπικού Matrix, το οποίο λέει ότι ενώ ο πρώτος συνδρομητής μπήκε στην πρώτη αριστερή θέση, ο δεύτερος στην μεσαία, πριν να προλάβω να βάλω τον τρίτο συνδρομητή, ήρθε ο άνθρωπος που βρίσκεται πάνω από μένα σε αυτή την ανάπτυξη και έχει στη δεξιά θέση την έχει καλύψει με έναν δικό του συνεργάτη, γιατί είχε καλύψει τις 3 δικές του θέσεις και ο τέταρτος πήγε και κάλυψε την επόμενη στιβάδα, έρθει στη δικιά μου τριάδα δηλαδή. Τώρα, αυτός ο κύριος είναι ένας κύριος που μένει στο Βόλο. Προσωπικά δεν τον ήξερα, τον γνώρισα στη συνέχεια. Έχει αναπτύξει μια ομάδα δικά του συνεργατών, περίπου 300 μέλη. Λογικό είναι ότι εγώ από αυτή την ανάπτυξη του δεξιά κομματιού μου, δικαιούμενος $1 κάθε μήνα, παίρνω $300 κάθε μήνα. Στη συνέχεια τι συνέβη? Ο τρίτος δικός μου, αφού δεν είχε θέση στην τριάδα μου, πήγε και κάλυψε την πρώτη θέση του αριστερού συνεργάτη, διότι αυτός δεν είχε προλάβει ακόμα να κάνει συστάσεις. Εκεί εμφανίστηκε ένας κύριος, ο οποίος ανέπτυξε ένα δίκτυο μελών 100 μέλη περίπου, από τα οποία δικαιούμαι εγώ $1, αλλά δικαιούται $1 και ο πρώτος συνεργάτης που βρίσκεται αριστερά, που δεν γνωρίζονται μεταξύ τους, δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Αυτό το bonus λοιπόν λειτουργεί, για να το κλείσουμε, λειτουργεί ομαδικά. Λειτουργεί όλοι, πάμε και κλείνουμε τις θέσεις από πάνω προς τα κάτω και από αριστερά προς τα δεξιά, χωρίς να κοιτάει και μας πληρώνει χωρίς να κοιτάει το πρόγραμμα ποιος έκανε τις συστάσεις.
Το τρίτο bonus λέγεται matching bonus. Το matching bonus είναι μια αμοιβή επί της 100 επί των κερδών του Matrix κάθε προσωπικού συνεργάτη. Τι σημαίνει αυτό? Για όσους συστήσετε προσωπικά, τον Γιώργο, τη Μαρία, τον Νίκο, τον Τάσο, την Ελένη, αυτοί από το Matrix τους, από τον προηγούμενο τρόπο, δικαιούνται κάτι κάθε μήνα. Αν ο Γιώργος έχει έναν άνθρωπο, δικαιούται $1. Αν η Μαρία έχει 60 ανθρώπους από κάτω, δικαιούται $60 και ούτω καθεξής. Έρχεται η εταιρεία στο κλείσιμο του μήνα και τσεκάρει. Πόσους συνεργάτες μου έφερε ο Στάθης? Μου έφερε 3 συνεργάτες. Ωραία, θα του δώσω 10% από ό,τι κερδίζουν αυτοί οι 3 συνεργάτες, τα 3 μέλη. Αν μου έφερε 50 όμως, αν έφερε 50, έκανε πραγματικά δουλειά για την εταιρεία. Οπότε θα του δώσω 50% από ό,τι κερδίζουν αυτοί οι 50 ή 100 άνθρωποι όσους έχει φέρει, πάνω από 50. Εδώ βλέπουμε ένα παραδειγματάκι στο matching bonus. Το matching bonus παρεμπιπτόντως είναι το πιο κερδοφόρο bonus της Our Global Idea. Έχουμε και το τέταρτο bonus, λέγεται leadership bonus. Το leadership bonus πληρώνει ως εξής. Εάν κάνουμε 20 προσωπικές συστάσεις και έχουμε μια ομάδα 100 συνδρομητών, μας δίνει ένα τίτλο, μας ονομάζει Ζαφύρια η εταιρεία. Αν έχουμε 50 προσωπικές συστάσεις, 300 συνδρομητές, μας ονομάζει Σμαράγδια. Αν έχουμε 100 προσωπικές συστάσεις, 1000 συνδρομητές, μας ονομάζει Διαμάντια. Και μας αμείβει σε αυτόν τον τρόπο ως εξής. Σαν Ζαφύρια μας δίνει για όλα τα μέλη τα οποία εμείς προσωπικά συστήσαμε, και αυτοί σύστησαν και αυτοί σύστησαν και αυτοί σύστησαν και αυτοί σύστησαν σε άπειρο επίπεδο βάθους. Δεν είναι εδώ όπως είναι το Matrix που κόβεται στο 8ο επίπεδο. Εδώ μας πληρώνει σε άπειρα επίπεδα βάθους. $1 αν είμαστε Ζαφύρια για το κάθε μέλος που έχουμε κάτω από εμάς. $2 αν είμαστε Σμαράγδια. $3 αν είμαστε Διαμάντια. Αυτό το bonus σταματάει όταν βρεθεί κάποιος ομοιόβαθμος κάτω από εμάς για το δικό του δίκτυο. Δηλαδή, εγώ τώρα είμαι Διαμάντη 1000, αν βρεθεί άλλο Διαμάντη 1000 κάτω από μένα, για το δικό του δίκτυο από εκεί και κάτω, θα το παίρνει αυτός το διαμαντένιο bonus. Και δεν θα ήμασταν σοβαρή εταιρεία, αν δεν σας δίναμε και ένα αυτοκίνητο για να μετακινήσετε. Πώς είναι το car bonus της εταιρείας? Με 20 προσωπικές συστάσεις και μια ομάδα 300 ή 500 ή 1000 συνδρομητών, μετρητά στο λογαριασμό μας κάθε μήνα 300 ή 500 ή $1000. Δεν μας υποχρεώνει να πάρουμε ένα συγκεκριμένο αυτοκίνητο, μια συγκεκριμένη μάρκα, ένα συγκεκριμένο χρώμα. Κολλάμε στο αυτοκίνητό μας ένα αυτοκόλλητο το logo της εταιρείας, στέλνουμε τη φωτογραφία στην Αμερική που είναι τα γραφεία της εταιρείας και από τον επόμενο μήνα αρχίζει και καταβάλλεται αυτό το ποσό κάθε μήνα στο λογαριασμό μας. Αυτά λοιπόν είναι τα 5 bonus τα οποία αναφέρονται στη σύσταση συνδρομητών. Έχουμε όμως και άλλο τρόπο να βγάζουμε λεφτά στην OGI. Είπαμε στην αρχή ότι η εταιρεία έχει 6 θυγατρικές εταιρείες. Αυτές και αναφερθήκαμε στις 2 πρώτες, στην Olympic Idea και στο Olympic Biz. Υπάρχουν άλλες 4 εταιρείες οι οποίες κάνουν τα εξής. Η μία φτιάχνει εφαρμογές για επιχειρήσεις, εφαρμογές κινητών για επιχειρήσεις, Android και iOS. Έχουμε μια ηλεκτρονική εφαρμογή ατζέντας, πολύ χρήσιμη για όλους τους ανθρώπους που χτίζουν δίκτυα. Έχουμε το Limit Marketing Tool Systems, το οποίο είναι εργαλεία Internet Marketing, Landing Pages, Autoresponders, Rotator κτλ. Και ένα σύστημα αυτοματοποιημένο Webinar. Προωθώντας τα υπόλοιπα προϊόντα της OGI, έχουμε ένα τιμοκατάλογο, πόσο χρεώνουμε λιανική τιμή, πόσο αγοράζουν τα μέλη, πόσα χρήματα μπορούμε να κερδίσουμε, και έχουμε και έναν κατάλογο προμηθειών. Δεν θέλω να τα αναλύσω πολύ αυτό, έτσι κι αλλιώς είναι η πρώτη σας επαφή με την εταιρεία, οπότε αν ξεκινήσουμε μια συνεργασία, έχουμε να πούμε πολλά περισσότερα στη συνέχεια. Ανακεφαλαιώνοντας τους τρόπους αμοιβών, τα χρήματα που μπορούμε να βγάλουμε, με $28 το μήνα γινόμαστε μέλη μιας εκδοτικής λέσχης, παίρνουμε την καρτούλα μας, παίρνουμε την εφαρμογή στο κινητό μας, συστήνουμε 3 για να μην πληρώνουμε, να έχουμε την κάρτα μας δωρεάν, και από εκεί και μετά, αν πούμε ότι θα ασχοληθούμε με το κομμάτι των επιχειρήσεων και συστήσουμε 100 επιχειρήσεις σε μια χρονιά, θα βγάζουμε 13.000 ευρώ το χρόνο. Αν πούμε ότι θα ασχοληθούμε με την δόμηση ενός δικτύου καταναλωτών και συστήσουμε 50 μέλη προσωπικά, τα οποία αναπτυχθούν και γίνουν 500, θα βγάζουμε 2-3.000 ευρώ το μήνα. Είναι ένα εισόδημα το οποίο είναι νόμιμο, σταθερό, επαναλαμβανόμενο, δεν έχει ρίσκο
αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να συμμετέχουμε στο πρόγραμμα, να το διαφημίσουμε και θα αμοιβθούμε γι' αυτό. Πώς ξεκινάει κάποιος? Affiliate marketing κάνουμε. Κάτω από αυτό το βίντεο θα βρείτε ένα link αυτής της μορφής, το οποίο link όταν το κλικάρετε θα σας παραπέμψει και θα σας πάει σε μια σελίδα αυτής της μορφής. Σε αυτή τη σελίδα θα αφήσετε το όνομά σας, το τηλέφωνο, το email σας, θα κάνετε δηλαδή τη δωρεάν προεγγραφή σας στην εταιρεία. Από εκεί και μετά μπορείτε να πληρώσετε με οποιαδήποτε κάρτα, Mastercard, Visa, American Express, ή να πληρώσετε με μετρητά σε συνεννόηση με το συνεργάτη που σας έδειξε αυτό το βίντεο, να σας δώσει ένα κουπόνι εγγραφής δηλαδή, και να ξεκινήσετε τη συνεργασία σας με την εταιρεία. Το πακέτο συνεργασίας που μπορείτε να επιλέξετε, τα πακέτα που υπάρχουν διαθέσιμα αυτή τη στιγμή είναι τρία. Είναι το μηνιαίο, πληρώνω μήνα-μήνα $28, το ετήσιο, πληρώνω μια φορά τη συνδρομή μου το χρόνο, και το τριμηνιαίο. Τι διαφορές έχουν? Γιατί όπως βλέπετε στην τιμή δεν έχουν διαφορά. Με το μηνιαίο πακέτο η εταιρεία δεν σε θεωρεί συνεργάτη, σε θεωρεί τελικό καταναλωτή. Πάρε την κάρτα σου και πήγαινε πάρε τις εκπτώσεις από τις χιλιάδες επιχειρήσεις που έχουμε στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Δεν θα πληρώσεις δηλαδή 20 ευρώ και αύριο το πρωί θα το παίζεις αντιπρόσωπος μου και θα μιλάς με τους επιχειρηματίες έξω στην αγορά. Το minimum συμβόλαιο που μπορεί να κάνει ένα κατάστημα είναι ένα έτος. Ο άνθρωπος λοιπόν ο οποίος θα εισαγάγει το κατάστημα και θα είναι υπεύθυνος για αυτό το κατάστημα, δεν μπορεί να έχει μαζί με την εταιρεία μια σχέση ενός μήνα. Αυτός ο άνθρωπος πρέπει να είναι μαζί μας, να ξέρουμε να τον βρούμε, να μας βρει τουλάχιστον ένα χρόνο μπροστά από εμάς. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έχει τη λογική του, μπαίνει κατευθείαν στη λογική του ετήσιου πακέτου για να γίνει επαγγελματίας συνεργάτης. Στους επαγγελματίες συνεργάτες, στα ετήσια μέλη, οι αμοιβές είναι ακριβώς όπως τις είπα, όπως τις ανέλησα προηγουμένως. Πολλοί κόσμος όμως σήμερα είναι δύσκολη καιρή. Πολλοί κόσμος ενδεχόμενα δεν έχει τα χρήματα, πολλοί κόσμος δεν εμπιστεύεται μια τέτοιου είδους εταιρεία, πολλοί κόσμος δεν εμπιστεύεται εμένα που μιλάω, ποιος είσαι εσύ που μας τα λες τώρα αυτά. Κυρίως, πολλοί κόσμος δεν εμπιστεύεται τον εαυτό του ότι μπορεί να κάνει μια τέτοια δουλειά. Για σας λοιπόν υπάρχει ένα τρίμηνο δοκιμαστικό πακέτο. Ελάτε μαζί μας, δοκιμάστε αν μπορείτε να κάνετε αυτή τη δουλειά, υπό την επίβλεψη βέβαια πάντα ενός επαγγελματία συνεργάτη, για όσο διάστημα είστε στο δοκιμαστικό πακέτο. Οποιαδήποτε στιγμή νιώσετε ότι μπορείτε να μπείτε στο επαγγελματικό κομμάτι, μπορείτε να αναβαθμίσετε τη συνδρομή σας και από εκεί και μετά να δικαιούσετε 100% τις αμοιβές όπως τις παίρνουμε όλοι εμείς που ασχολούμαστε επαγγελματικά. Για εσάς τώρα που θα αποφασίσετε τελικά να έρθετε στο επαγγελματικό κομμάτι, υπάρχουν δύο επιπλέον μπόνους. Υπάρχει ένα cashback, μια επιστροφή χρημάτων δηλαδή από αγορές του συνόλου των μελών της Olympic σε μεγάλα παγκόσμια site αλλά και σε πολλά ελληνικά site. Αυτό γίνεται μια φορά το χρόνο. Σαν ετήσιο μέλος θα δικαιούστε ένα κομμάτι από το 25% των κερδών της εταιρείας από τις αγορές που γίνονται στις ευεβλημένες μεγάλες επιχειρήσεις. Και έχουμε και ένα πρόγραμμα συνεργασίας με τη Vodafone, από την οποία τα παίρνουμε σε αυτές τις τιμές περίπου στη μισή τιμή από όσο τα πουλάει η Vodafone στο επίσημο site της. Αυτό είναι μόνο για τα μέλη τα δικά μας. Ξεκινάω λοιπόν ετήσιος και ξεκινάω τώρα. Γιατί ξεκινάω τώρα? Γιατί το Matrix, αυτός ο τρόπος αμοιβών όπως τον έδειξα προηγουμένως, δεν σταματάει. Γεμίζει το Matrix αμήλικτα από πάνω προς τα κάτω, από αριστερά προς τα δεξιά. Ανά 10 λεπτά έχουμε καινούργιο μέλος εγγεγραμμένο ή προεγγεγραμμένο στην Olympic. Πώς λειτουργεί αυτό? Όταν κάνει κάποιος την δωρεάν προεγγραφή, το σύστημα του δίνει μια προσωρινή θέση στο Matrix. Αυτή τη θέση θα την κρατήσει κάποιος εάν πληρώσει μέχρι την Τρίτη την Παρασκευή, ανάλογα πότε έχει κάνει την προεγγραφή του. Εάν δεν την πληρώσει τη θέση, δεν την κρατάει, προφανώς χάνεται και ο πρώτος που έβγαλε από την τσέπη του 25 ευρώ ή 75 ή 300 κλείνει αυτή τη θέση και όσοι έχουν πληρώσει μετά από αυτό να έρχονται και κουμπώνουν κάτω από αυτό. Εδώ λοιπόν περιμένουμε από εσάς μια γρήγορη απόφαση, δεν σας ζητάμε 100.000 ευρώ για να ξεκινήσουμε μια συνεργασία. Το ποσό είναι ασήμαντο έως αστείο για να ξεκινήσει κάποιος την επιχειρηματική του δραστηριότητα μαζί μας. Λάβετε θέσεις λοιπόν, θα σας δείξουμε πώς να κάνετε αυτή τη δουλειά. Δεν ξέρετε να την κάνετε, αλλά εμείς έχουμε φροντίσει να έχουμε φτιάξει ένα εκπαιδευτικό site το οποίο λειτουργεί με βίντεο. Έχει εκατοντάδες ώρες βίντεο μέσα σε αυτό το site, το οποίο θα έχετε πρόσβαση μόλις ξεκινήσετε για να μπορέσετε να μάθετε αυτή τη δουλειά σιγά σιγά.
παρουσιάσεις πάρα πολλές σε όλο το λεκανοπέδιο, σε όλη την Ελλάδα και στην Κύπρο. Προσωπικά, όταν είδα την Olympic Idea πριν από 18 μήνες, ήταν μια ωραία ιδέα. Σήμερα δεν είναι ωραία ιδέα, σήμερα είναι μια τέλεια επιχείρηση, από την οποία κερδίζουν οι επιχειρήσεις. Έχουμε πάρα πολλές συμβεβλημένες επιχειρήσεις που πίνουν νερό στο όνομά μας, κερδίζουν οι καταναλωτές και κερδίζουν και άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται επαγγελματικά στον χώρο του affiliate marketing, συστήνοντας επιχειρήσεις ή συστήνοντας καταναλωτές ή συστήνοντας τα υπόλοιπα προϊόντα της OGI. Έχουμε ένα παγκόσμιο δίκτυο, η ευκαιρία είναι παγκόσμια. Εδώ στην ελληνική αγορά ο στόχος μας για την επόμενη τριετία είναι να φτάσουμε τις 25.000 επιχειρήσεις στους 100.000 συνδρομητές. Ψάχνουμε σήμερα ανθρώπους δραστήριους, φιλόδοξους, έξυπνους, να έχουν ένα κύκλο και να θέλουν να αναπτύξουν μια τέτοιου είδους δραστηριότητα. Ανεβείτε στο τρένο. Καλώς ήρθατε στην Olympic Idea.